Γεια σας! Πολλές επιχειρήσεις που μπαίνουν σε διαδικασία να επενδύσουν σε μια νέα κατηγορία προϊόντος, σε νέα κολεξιόν ή σε διαφημιστικές καμπάνιες, μας ρωτούν σε πόσο χρονικό διάστημα θα έχω αγορές. Πρώτα όμως πρέπει να ερευνήσουμε ποια είναι τα βήματα που ακολουθεί ο καταναλωτής με σκοπό να κάνει μια αγορά. Τα βήματα αυτά είναι 5. Το πρώτο του βήμα είναι να αναγνωρίσει την ανάγκη του. Ποια είναι η ανάγκη του? Ενδεχομένως να θέλει καινούργια αθλητικά, ένα καινούριο στρώμα, λευκά είδη, έπιπλα, μια βιβλιοθήκη. Αναγνωρίζει λοιπόν στο πρώτο του βήμα την ανάγκη. Το δεύτερο είναι να αναζητήσει πληροφορίες για αυτή την ανάγκη μέσα από ένα e-commerce, από γνωστά brands, από αξιολογήσεις, από social media. Το τρίτο λοιπόν βήμα είναι να αξιολογήσει όλες αυτές τις πληροφορίες που έχει συγκεντρώσει. Η τιμή, το brand, τα τεχνικά χαρακτηριστικά που έχει το κάθε brand και το κάθε προϊόν. Το τέταρτο λοιπόν βήμα είναι να κάνει την αγορά και τη χρήση του προϊόντος. Και υπάρχει και ένα πέμπτο βήμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, που λέγεται η μεταξιολόγηση του προϊόντος. Είναι το after sale που λέμε και παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην επαναληψιμότητα της αγοράς. Από το συγκεκριμένο brand, το συγκεκριμένο προϊόν και πάει λέγοντας. Ποιο είναι όμως το χρονικό περιθώριο που χρειάζεται ένας καταναλωτής να μεταπηδήσει από το ένα βήμα στο άλλο? Εξαρτάται από την περίσταση που χρειάζεται το συγκεκριμένο προϊόν, από την τιμή που έχει το προϊόν αυτό, από το χρονικό περιθώριο που έχει για να επιλέξει το προϊόν αυτό και από την εμπιστοσύνη και την πιστότητα που αποπνέει η επιχείρηση που θα επιλέξει το προϊόν. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις για να μεταπηδήσει από το ένα βήμα στο άλλο, άρα και το χρόνο που θέλει για να καταλήξει τελικά στην αγορά. Εάν σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο και θέλετε παρόμοια βίντεο με παρόμοιο περιεχόμενο, τότε στείλτε μας τα σχόλιά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.